Γεια σας παιδιά, Αλέξανδρος εδώ και σήμερα θα παίξουμε Pixel Gun. Δεν είμαι πολύ καλός. Δεν εννοώ από όπλα, γιατί από πόλεμο και έτσι από... Τι κάνω αργά μου εδώ. Λοιπόν, τώρα θα που να είναι θα μπει το Pixel Gun και θα παίξουμε κανένα πόλεμο. Λοιπόν, καινούργιο κανάλι λοιπόν, με λένε Αλέξανδρο όπως καταλάβατε και αυτό το όνομα του καναλιού. Ναι. Λοιπόν, τώρα που να θα παίξουμε το ματσάκι. Το ματσάκι δεν είναι ματσάκι, είναι ματσάκι, καταλάβατε. Άντε. Λοιπόν. Λοιπόν, τώρα ξεκινάμε. Βλέπετε το skill μου. Λοιπόν, πρέπει να σας δείξω τα πράγματα που έχω βάλει και αυτά. Από τέτοια μην νομίζω πως είμαι καλός γιατί ήμουν μπας. Είχε τύχει τέτοιο ρε φίλε, αλλά έκανα καθαρίζοντα στο Clash of Clans. Τι λέω! Στο Pixel Gun και το ξεκίνησα από την αρχή. Δεν έχω ούτε hat, ούτε mask, ούτε cap. Με 50 ευρώ μπορώ να φτιάξω το δικό μου cap. Skin έχω βάλει αυτό εδώ. Armor in bass. Από waypoint τα συνηθισμένα. Μόνο που έχω πάρει το τσεκουράκι. Ωραία. Τώρα. Σόπα. Λοιπόν, έχω πάρει το pets. Bat, penguin και... πώς το λένε αυτό? Και το parrot. Λοιπόν, αν θέλετε να με κάνετε add στο παιχνίδι με λένε Skillet Hunter, το βλέπετε και εδώ πάνω. Έχω φτιάξει μια ομάδα που λέγεται Greek Brothers. Να μπείτε κι εσείς. Ναι. Όπου να είναι τώρα θα παίξουμε ένα game. Μόλις μπει λίγο. Λοιπόν, τώρα που να θα παίξουμε το game. Πάμε. Δεν ξέρω να παίξω teamfight ή deathmatch. Και survival δεν θα παίξουμε. Λοιπόν, θα παίξουμε τώρα ένα team fight. Θα παίξουμε... θα βάλω random map. Και το challenge μας σε αυτό το βίντεο θα είναι να έχουμε μόνο sniper. Δηλαδή θα παίζουμε μόνο με sniper, οπότε είναι δύσκολο. Όχι ρε αυτό. Μου αρέσει καθόλου αυτό το map. Δεν πειράζει. Θα παίξουμε μόνο με sniper, να υπενθυμίσω. Ωραία, πάμε! Για κάποιο λόγο κόλλησε λίγο. Τώρα θα ξεκαλύσει. Πάμε! Ένας. Τι είχε να αυτό. Πακ! Για μου τον. Τι κάνει αυτό εκεί. Oh! Yeah! Δεν μου φανέλει εδώ. Πήραμε kill. Wow! Σήμερα δεν θα βάσω. Ωραία, πάμε.
Συνεχίζουμε. 3v1. Τι παίζει ρε. Fuck. Βλέπω τίποτα. Έλα, μου το κλέψε. Δεν ψόφισε. Τι λες δε. Έλα τώρα. Θα πάρει και αυτό το τυμπανάκι. Όχι, πήγα να βαρέσω με άλλο όπλο, ξέχασα. Άτυχα. Τρέχα. Όχι, δεν έχω ζωή. Μαζεύω λίγες σφαίρες. Ψάχνω για ζωή αυτή τη στιγμή. Λούνα Πάρκ, υποτίθεται πως είναι. Γαμάτο είναι. Το Λούνα Πάρκ, όχι το map. Κάπου εκεί είναι. Όλε. Victory! Καλά. Δεν πήρα κανένα, όχι πήρα 2 kills. Δεν είναι καλό αυτό. Πήγα στο Leeds 2. Ωραία, συνεχίζουμε. Επόμενη μάχη. Αυτή τη μάχη και τέλος. Τι πήγε αυτή, δεν ξέρω. Τι άλλο. Έλα. Δεν ξέρω που πήγε. Λοιπόν. Όχι, πήγε εδώ. Είναι και από σφαίρες. Έλα. Όχι ρε.
Το έκλεψε ρε. Όχι ρε. Άντε. Άντε για. Ναι, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Κάντε ένα subscribe και ένα like. Γεια σας. Επίσης, κοιτάξτε λίγο την περιγραφή. Θα έχω πολλά σημαντικά πράγματα. Γεια σας.